Λοιπόν, γεια σας παιδιά, σήμερα θα σας δείξω τι ακριβώς θα φορέσω για να πάω σε ένα πάρκο που λέγεται Πάρκο Δρακοπούλου. Πάμε να δούμε πρώτα για παντελόνια. Τα παντελόνια είναι έτοιμα, θα τα δείτε σε περίπου ένα λεπτό, δεν ξέρω. Πάμε να δούμε και την μπλούζα. Λοιπόν παιδιά, είναι έτοιμη και η μπλούζα, θα σας τα δείξω αλλά μετά. Πάμε να δούμε πώς θα πιάσω τα μαλλιά μου, τέλος πάντων. Θα σας το δείξω τώρα. Λοιπόν παιδιά, θα τα αφήσω κάτω αλλά πρέπει να τα χτενίσω. Για να δούμε. Λοιπόν παιδιά, πάμε να δούμε πώς θα τα χτενίσουμε. Φόρεσα κάλτσες και παπούτσια και ξέχασα να τα χτενίσω. Για πάμε να δούμε. Λοιπόν παιδιά, τα χτένισα, είναι πολύ απαλά. Για πάμε να δούμε το look. Βασικά να βάλω λίγο lip gloss. Λοιπόν παιδιά, έβαλα. Πάμε να δούμε ακριβώς το look. Λοιπόν, φόρεσα αυτήν εδώ την μπλούζα. Τέλειο. Έκανα έτσι τα μαλλιά μου. Φόρεσα ένα απαλό lip gloss. Και πάμε να δούμε και τα παπούτσια και τα παντελόνια. Λοιπόν, φόρεσα αυτά εδώ τα παπούτσια και ροζ κάλτσες και φόρεσα αυτά εδώ τα παντελόνια. Τέλειο, για πάμε να δούμε όλο μαζί. Να, έτσι είναι. Θα με δείτε και ακριβώς πότε θα φύγω. Για να δείτε. Και αν μου βάλετε με ένα like και subscribe, να βάλετε και στη φίλη μου το κανάλι της, θα σας το γράψω εδώ, σε αυτό εδώ το βίντεο. Γι' αυτό, ναι. Και ναι, μέχρι να περιμένουμε, θα δείτε τι θα κάνω. Λοιπόν παιδιά, όπως βλέπετε έβαλα και λίγο άρμα. Είμαι τέλεια και έτσι και θα πάω στο Πάρκο Δρακοπούλου. Γεια σας τώρα. Και έμβασα σε αυτό το κανάλι που σας λέω την φίλη μου. Η φίλη μου έχει βγάλει τέλεια βίντεο και είναι... Δηλαδή δεν είναι φίλη μου, είναι κολλητή μου. Είμαστε best friends. Τη λένε Χέλη αν θέλετε. Και θα σας βρέξω και τον αριθμό της για να την πάρετε τηλέφωνο. Γεια! Βασικά δεν θα σας πω γεια. Γεια!